Oopsies. Hi guys, σήμερα παίζουμε Dan the Man για πρώτη φορά. Συγγνώμη, πάτησα λάθος κουμπί. Σήμερα θα παίξουμε multiplayer quickset. Έτσι. Ναι. Guys. Δεν τα παρατάω. Συγγνώμη guys, θα πρέπει να παίξουμε άλλο. Θα πρέπει να παίξουμε το story τώρα. Επειδή το υπόλοιπο δεν το έχω κάνει όλο, θα σας δείξω. Λοιπόν, τώρα θα σας δείξω πώς παίζεις το παιχνίδι. Πας στο Polygon 1, πες continue, Level 1, Trouble in the Old Town. Ναι. Έτσι παίζεις πρώτη φορά. Μα συγγνώμη, πώς το πήρα το πιστόλι. Κάτσε, αυτό το έχω το Adventure και oh my god. Αυτό το έχω από το server και το έχω τώρα. Μπορεί να το έχω από το server. Δηλαδή όλοι οι κόσμοι είναι ίδιοι. Μπορώ να σπάσω τώρα τον κωδικό. Μπορεί να σπάσω τον κωδικό. Secret area είναι αυτό. Να αλλάξω σε μαχαίρι. Μαχαίρι θα το αλλάξω. Guys, θα σας δείξω σήμερα. Διαφημίσεις. Σας βλέπω. Συνεχίζουμε. Σήμερα θα χρησιμοποιήσω μόνο μαχαίρι. Να πάω και κανένα μήλο. Να πάρω και πολλά λεφτά. Να βάλω αυτό. Τελειώσαμε guys. Αυτό είναι πως παίζεις το παιχνίδι Dan the Man. Αυτό είναι πως παίζεις το παιχνίδι guys. Το έχω κάνει τώρα guys, bye. Θα σας βρω στο επόμενο βίντεο που θα είναι χτίζοντας το Πολυτεχνείο Part 2. Ελπίζω να βρείτε το Part 1. Bye guys. Και